Λοιπόν, μετά τη ΣΕΜΦΕΤΗ είναι ένα ερώτημα που κάνουμε συχνά εμείς στις εμφύτες, νομίζω, και όσο είμαστε φοιτητές, αλλά και όσο είμαστε απόφοιτοι. Εγώ έδωσα τη δικιά μου απάντηση ενώ ήμουνα τελειόφοιτος στη ΣΕΜΦΕ. Τότε είχα πάρει την κατεύθυνση μαθηματικού εφαρμογών με ροές στατιστική και πληροφορική και η απάντηση που είχα δώσει για τον εαυτό μου ήταν AI. Αυτό ήταν που ήθελα να ασχοληθώ. Τότε, μιλάμε πριν 6-7 χρόνια, δεν υπήρχαν μαθήματα τεχνητής νοημοσύνης, μηχανικής μάθησης στη σχολή. Είχα διαβάσει μόνος μου, ευτυχώς φέτος έχουν μπει. Και αφού διάβασα, έκανα και διπλωματική εργασία πάνω σε αυτό το αντικείμενο, το οποίο το συνδύασα και με άλλα αντικείμενα επίσης που με ενδιέφεραν. Μετά έκανα και ένα μεταπτυχιακό όμως στην επιστήμη δεδομένων, γιατί ένιωθα ότι δεν έχω αρκετές γνώσεις απλά διαβάζοντας, λίγο μόνος μου κάνοντας μία διπλωματική εργασία κλπ. Ένιωθα ότι δεν ήξερα πράγματα, ένιωθα ότι μόλις ξεκινούσα στο χώρο αυτό το γενικότερο. Οπότε ακολούθησα ένα μεταπτυχιακό στην ΑΣΟΕ, δηλαδή το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Στην τάξη μου ήμασταν 18 άτομα. Τον τρίτο ήμασταν απόφοιτοι ΣΕΜΦΕ. Τα μαθήματα ήταν ενδιαφέροντα και εύκολα για μένα. Πήρα περίπου, νομίζω, 50% παραπάνω μαθήματα. Έκανα και μερικά online μαθήματα από το MIT, γιατί μου φαίνονταν πολύ ενδιαφέροντα και ήθελα να κάνω όσο περισσότερα μπορώ. Οι περισσότεροι, θυμάμαι τότε, στην τάξη κινούνταν προς την κατεύθυνση του Data Analytics, μια αρκετά δημοφιλής κατεύθυνση του Data Science. Εμένα με ενδιαφέρει το AI, ήμουν λίγο αγχωμένος. Θυμάμαι, είχα πάει σε ένα job fair. Από τις 20 θέσεις που έβλεπα, οι 19 ήταν για το Data Analytics, μία για Machine Learning. Οπότε δεν ήμουν σίγουρος αν μετά θα μπορέσω να βρω εργασία σε αυτή την περιοχή που με ενδιαφέρει. Παρ' όλα αυτά, επειδή με ενδιέφερε, με αυτό ασχολήθηκα, με αυτό έκανα και τη μεταπτυχιακή εργασία τότε που με ενδιέφερε πάνω σε γραμματική διόρθωση κειμένων για chatbots, που τότε ήταν πιο πολύ θεωρητική η έννοια. Τώρα, εδώ και ένα χρόνο, είναι πράξη. Δύσκολη εργασία. Χρειάστηκε, για να την φέρω εις πέρας, χρειάστηκε να κάνω και μια σημαντική συνεισφορά σε μια πολύ γνωστή βιβλιοθήκη ανοιχτού κώδικα. Και έτσι τέλειωσα τις σπουδές μου, δεν έκανα άλλες σπουδές. Και άρχισα τότε να μαζεύω, να βλέπω τι εταιρείες υπάρχουν στην Ελλάδα για να κάνω κάποιες αιτήσεις για να εργαστώ. Παρ' όλα αυτά ξεκίνησα αμέσως με μια σύμβαση ορισμένου χρόνου στο Πανεπιστήμιο στην ΑΣΟΕ που ήμουνα. Μου την είχε προτείνει τότε ο διευθυντής του μεταπτυχιακού και ήταν σαν αντικείμενο που με ενδιαφέρει, ήταν μηχανική μάθηση σε fMRIs ανθρωπίνων εγκεφάλων και πάντα αυτά είναι θέματα που με ενδιαφέρουν. Και το είδα και σαν ευκαιρία κιόλας για να δω τι γίνεται, μήπως μου αρέσει το αντικείμενο, αλλά και γενικότερα να δω πού θα έκανα αιτήσεις. Ωστόσο, εκεί ήταν κάτι που άλλαξε, που δεν το περίμενα. Αυτό που άλλαξε είναι ότι άρχισα να παίρνω ένα σωρό μηνύματα από εταιρείες και εταιρείες του εξωτερικού, οι οποίες μου κάνανε προσφορά για εργασία. Και ήταν όλες πάνω στο κομμάτι της μηχανικής μάθησης. Έτσι, λοιπόν, διάλεξα μία από αυτές τις εταιρείες και συνέχισα και από τότε εργάζομαι σε αυτήν την εταιρεία. 4 χρόνια τώρα. Αυτό που κάνω είναι μηχανική μάθηση σε επεξεργασία φυσικής γλώσσας, κυρίως βελτίωση κειμένου. Εκεί που ξεκίνησα λοιπόν να δουλεύω στην εταιρεία ήταν μια μικρή τεχνολογική startup, είχε μια πλατφόρμα και μέσα σε λίγους μήνες ανέπτυσα μοντέλα τα οποία βγήκαν στην παραγωγή και άρχισαν να έχουν εκατοντάδες χιλιάδες χρήστες. Οπότε ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα και εντυπωσιακό. Και μεγάλωνε η εταιρεία, διπλασιάζονταν οι χρήστες κάθε χρόνο, φτάσαμε και τους εκατομμύριους χρήστες, οπότε ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα και ήταν κάτι που μου άρεσε πολύ.
Καθώς μεγάλωνε η εταιρεία, κάποια στιγμή πριν ένα χρόνο εξαγοράστηκε από μια μεγαλύτερη εταιρεία, οπότε τώρα αναπτύσσω μοντέλα και για άλλα branch και πλέον τα μοντέλα που έχω αναπτύξει αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούνται από δεκάδες εκατομμύρια ανθρώπους γύρω από τον κόσμο και ελπίζω στο μέλλον από ακόμα περισσότερους. Οπότε, για ποιο λόγο κάνω AI, για ποιο λόγο διάλεξα αυτό? Καταρχήν, γιατί για εμένα είναι συναρπαστικό σαν κλάδος. Δεύτερον, γιατί νιώθω ότι συνεισφέρω στην κοινωνία και στον κόσμο, σε πολλούς ανθρώπους. Είναι ένα κομμάτι το οποίο έχει προγραμματισμό αρκετό, αλλά πάντα μου άρεσε ο προγραμματισμός. Είναι μια θέση η οποία διατηρεί ερευνητικό χαρακτήρα, κάτι που είναι σπάνιο για θέσεις εργασίας στον ιδιωτικό τομέα, σε μια εταιρεία. Δεν είναι το ίδιο με ένα πανεπιστήμιο, αλλά μια θέση AI Engineer είναι μια θέση η οποία εκ των πραγμάτων διατηρεί ερευνητικό χαρακτήρα. Τα πράγματα εξελίσσονται ραγδαία, πάρα πολύ ραγδαία, ειδικά στην περιοχή που είμαι, σε επίπεδο να αλλάζουν πολλά πράγματα μέσα σε λίγους μήνες. Δεν υπάρχουν γεωγραφικοί περιορισμοί. Για παράδειγμα, σήμερα μίλησα με έναν Αμερικανό, με έναν Ιταλό, με έναν Γερμανό, με έναν Αργεντίνο και με έναν Ινδό στη δουλειά μου. Και κάθε λίγο και λιγάκι κάνω και κάποια επαγγελματικά ταξίδια. Και είναι και πολύ καλές οικονομικές απολαβές. Ως εκ τούτου, για εμένα, η διαδρομή αυτή που ακολούθησα με ικανοποιεί και είμαι πολύ χαρούμενος τελικά για αυτή την επιλογή. Δεν είναι η μόνη επιλογή, βέβαια, το AI. Άμα κάποιος ακολουθήσει μια πορεία του data science, μπορεί να κάνει και άλλα πράγματα, data analytics, data engineering. Να σας πω, οι περισσότεροι απόφοιτοι ΣΕΜΦΕ που ξέρω εγώ κάνουν data analytics. Οπότε, αν σας φάνηκαν αυτά ενδιαφέροντα, μετά τις ομιλίες μπορείτε να έρθετε να με βρείτε, να με ρωτήσετε άμα θέλετε κάτι ή μπορείτε και να επικοινωνήσετε μαζί μου ηλεκτρονικά, μέσω LinkedIn ή μέσω email. Απλά παρακαλώ να γράψετε από πού με ξέρετε, γιατί λαμβάνω πολλές ειδοποιήσεις και τήματα από άτομα και δεν ξέρω πάντα από πού προέρχονται και άμα δεν γράφουν το λόγο μπορεί να μην το προσέξω. Αυτά, ευχαριστώ πολύ.